Γεια σας, αυτό είναι το 5ο μας βίντεο και σήμερα θα φτιάξουμε το Earthquake. Αυτό δηλαδή. Πρώτα πρέπει να έχουμε φτιάξει το crank, αυτό. Και τώρα αυτά είναι τα υλικά για να φτιάξουμε τέλος πάντων το πάτωμα. Και αυτά είναι τα υλικά για να φτιάξουμε το σπιτάκι. Ας ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε. Πρώτα παίρνουμε αυτό και βάζουμε αυτό το μαύρο εδώ, από την κάτω πλευρά. Το κάνουμε και από την αντίθετη πλευρά. Έχουμε φτιάξει μέχρι στιγμής αυτό. Τώρα παίρνουμε αυτό και το βάζουμε πάνω στο πράσινο εδώ. Και αυτό, δύο κεφαλάκια πιο εκεί. Εδώ παίρνουμε και αυτό το μπλε επίσης και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό το πράσινο και το βάζουμε εδώ. Να έχει ένα κενό το κεφαλάκι. Ένα κενό κεφαλάκι. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό εδώ και αυτό εδώ και το ενώνουμε. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Ύστερα παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε πάλι αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ μετά. Ύστερα παίρνουμε αυτό εδώ, το μαύρο, και το βάζουμε εδώ, δίπλα από το άσπρο. Μετά παίρνουμε αυτό το μαύρο και το βάζουμε πάλι δίπλα από το άσπρο. Έχουμε φτιάξει μέχρι στιγμής αυτό. Και από κάτω παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό, θα μας πέσει, και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Ύστερα παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτά τα δυο και τα ενώνουμε. Αυτό το κάνουμε άλλη μια φορά. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε πάνω εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε έτσι. Έχουμε φτιάξει αυτό. Αυτό. Τώρα παίρνουμε αυτό και τα ενώνουμε. Και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό, το πράσινο, και το βάζουμε εδώ.
Μετά κάναμε ένα λάθος, παίρνουμε αυτό και το βάζουμε από κάτω τελικά. Έχουμε φτιάξει αυτό μέχρι στιγμής. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ, αυτό το γκρι. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Τελικά το κάνουμε και αυτό λάθος. Αυτό το παίρνουμε, το βγάζουμε και το βάζουμε εδώ. Εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Από κάτω δείτε το, έχουμε βάλει αυτά τα μαύρα. Και από πάνω αυτό. Και από εδώ μέσα έτσι. Πρώτα δείτε αν είναι έτσι. Αν είναι έτσι. Μετά άμα είναι έτσι, παίρνουμε αυτό το κόκκινο και το ενώνουμε με το πράσινο. Και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε αυτό και παίρνουμε αυτό και το βάζουμε πάνω σε αυτό. Παίρνουμε και αυτό και το βάζουμε πάνω. Εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Αυτό δεν έχει μπει καλά. Και παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Φτιάξαμε αυτό. Και αυτό. Αυτά τα δύο έχουμε φτιάξει. Και αυτό φυσικά. Τέλος πάντων. Ας συνεχίσουμε να το φτιάχνουμε. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Και αυτό εδώ. Αυτό έχουμε φτιάξει. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Αυτά τα δυο δηλαδή τα παίρνουμε. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Μόνο δύο κομμάτια μας απέμειναν. Μετά παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Λοιπόν, τώρα ενώνουμε αυτό εδώ, αυτό, αυτό μπαίνει εδώ, εδώ. Και βάζουμε αυτό το σπιτάκι εδώ. Και τώρα που το φτιάξαμε, ας το δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Και ας αρχίσουμε. Θα πέσει το σπιτάκι. Έπεσε. Έπεσε! Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια!